galerinha, estamos aqui no 830 aqui, ó. Mesmo Raditel, mesmo abrir. Aqui a anteninha aqui, ó. Vou ligar aqui pra gente ver aqui. Πώς θα τακτοποιήσω τα παιδιά μου, πώς θα τα σπουδάσω, πού θα σπουδάσω, τι θα σπουδάσω, τι θα γίνω, πώς θα καλύψω τις ανάγκες της οικογένειας μου. Βεβαίως πρέπει να τα έχει αυτά τα πράγματα. Αλλά αυτός ο άνθρωπος, ο Χριστός, αυτό θα κάνει όλα. Ατενίζει πάντοτε στον ουρανό, κάνει την πορεία, αλλά έχει την ελπίδα του και την προσδοκία του στον Θεό και λέγει αυτό που έλεγε και ο προφήτης Δαβίδ, ότι εκολύσει η ψυχή μου πίσω. Δηλαδή η ψυχή του, η ύπαρξή του είναι κολλημένη μαζί με τον Θεό και τίποτα δεν μπορεί να το ξεκολλήσει. Όλα τα άλλα μέσα σε αυτή τη μεγάλη πορεία προς τον Θεό Πατέρα. Στη συνέχεια λέγει μας είναι μεγάλη ανθρωπή, λέγει. Είναι μεγάλη ανθρωπή, είναι μεγίστη μεγάλη ανθρωπή.